Εδώ πάμε στο πολεμικό μουσείο να δούμε, αλλά πού να είναι. Είναι έξω από εδώ. Θα μπορέσουμε να γυρίσουμε πίσω. Θα πάρουμε στροφή. Θα ανέβει ο δρόμος. Νυν δε προσέρχομαι και ταύτα λαλώ εν το κόσμο. Εύχομαι να έχει μέρος να γυρίσουμε. Την χαρά την Πολεμικό μουσείο δεν βλέπω. Εδώ πρέπει να, κάτι πρέπει να είναι εδώ, αλλά είναι μέρος να γυρίσουμε. Πού το? Μουσείο. We might want to walk from here. Δεν θα έχουν να γυρίσουμε. Μουσείο 1939. Δεν μπορεί να μην έχουν μέρος να γυρίσει, και το γάμο γυρίζει, δεν έχω πρόβλημα. Welcome to the museum. Πού είναι το museum? Welcome to the museum. Where? Here. Here. What? Here. Αυτό είναι το μουσείο. I guess so. Up there, see? It has a bunch of... Θα παρκάρουμε εδώ κάτω. Τι λες? Yeah, don't start going up there. We'll just go down there and turn around. I don't know that there. Εδώ δεξιά μας είναι, απάνω βλέπω πολλά αυτόματα, όπλα. Και παπόρια και γαρίδες. Κάτσε να πάρουμε στροφή τώρα που δεν έρχεται κανένας. Τι λες? Εδώ είναι το μουσείο 41-45. Απάνω στο ύμπρος. Τα προβατάκια εδώ. Εκεί βλέπετε τα αυτόματα, όπλα και πολεμικά εργαλεία. Ωραία, τι γίνεται εκεί πάνω, τι πράγμα είναι αυτό? Για πάμε από κοντά να δούμε. Νάρκες, πολυβόλα, απ' όλα. Τάγκς. Τι έχει? Κοίταξε να δεις τι έχουν κάνει εδώ οι άνθρωποι. Μάλιστα. Καράνι με τρύπες. Κοιτάξτε να δείτε πώς τα βενζίνα. Είδα. Και ποδήλατο. Κάνει να βγάλουμε φωτογραφίες. Τι, ιδιωτικό είναι αυτό ή του Δήμου? Ιδιωτικό. Μπράβο, μπράβο. Και αλέτρια. Καλαμάτα. Ναι, ναι.
Και εμείς παίρνουμε κριτικές. Ναι, βέβαια, εγώ έχω πάρει πολλές από εδώ. Κριτικά ελιά ενώ εσείς παίρνετε κορονέικες. Μπράβο, έχεις μαζέψει μια ζωή μάζεψες. Και ο πατέρας σου και εσύ. Μπράβο. Ασκήφου ποιος ήταν? Το χωριό Ασκήφου. Λοιπόν, και το... Κάτσε να... Ελαφρύ άρμανη και δύο πρέπει όλα πάνω. Ναι. Αυτό είναι επίσημαρκ γερμανικό ποδήλατο του πολέμου. Το Bismarck, το ποδήλατο, γεια. Αυτό ήταν από το γερμανικό άρμα Continental. Ναι. Και ασχοληθές ήταν. Εγώ είμαι στον Καναδά, στη μηχανουργία ήμουν. Και κλίματα. Αυτό είναι καλό από τα άνθρωποι, πήγω στο Πετροβόρο, να βάλει το ένα σχεδόν όλοι οι κοσομένοι που έχουν το γερμανικό στο Μάλεμε. Δεν ξέρω αν έχετε πάει στο Μάλεμε. Το Μάλεμε, πού είναι αυτό? Το Χανιά αεροδρόμιο ήταν. Ναι, έχουμε πάει χρόνια όμως, όχι τώρα. Άμα πάει και δεις, 5.000 ηλεκτροπλοία θα μένει εκεί. Στο Μάλεμε. Στο Μάλεμε. Όλοι μια παιδιά από 17 μέχρι 20 χρονών παιδάκια είναι. Ναι. Άλλους 5.000 σκοτώσαμε και τους εξαφανίσαμε τελείως. Μπράβο. Δεν το περίμενε ο Γερμανός σε τόσο μικρό νησί, τόσες μεγάλες απώλειες να έχει. Ναι. 10.000 πόστος έπιασε η κρυά. Αυτά τα τάγματα τα πρόβλημα για το Στάλινγκραντ και για το Λένιγκραντ. Για το ρωσικό μέτωπο. Αλλά δεν θα χρησιμοποιήσει. Θα χρησιμοποιήσει, αλλά ως τακτικό στρατό. Όχι ως πύλα στρατώματα. Αυτό τι είναι αυτό εδώ? Καθαριστικά του πυροβόλου. Το καθαριστικά του πυροβόλου. Αυτά να κλειστά τα Browning, το Brent και το Vickers. Κάτσε, περίμενε. Browning το είχα το 60. Το 30, τα Brent και το Vickers. Αυτό εδώ το είχαμε το 64 και μετά το κόψανε. 65 κόπηκε αυτό το γάμο. Ναι, το είχαμε εδώ που κάναμε στην Ελλάδα. Και τα άλλα, τα Brent είναι. Τα Brent, ναι. Και το Vickers. Το πρώτο παχοροπόδι και το Vickers. Αυτό δεν το θυμάμαι, δεν το έχουμε. Και λιβρόξευτο. Ναι, και το Browning ήταν. Όχι, το Browning ήταν με αερόπιστο, αλλά ήταν με τις δύο κάνες το άλλο το όπλο πολύ. Ναι. Πίσω είναι Νόρτο Αγγλικά μηχανικού πολέμου. Η ποια, η? Νόρτο Αγγλικά μηχανικού πολέμου. Νόρτον, γεια. Τι λέρα, παιδί μου. Είχε τα δικά του βράσικα ακόμα. Και καραβάνες και τα κόλπα. Καραβάνες διάφορα, και οι γερμανικές διάφορα. Αυτά να κράνε διάφορα. Πρώτο είναι το κολόνα το αγγλικό, το γερμανικό, το ιταλικό, το ελληνικό και το καναδικό. Και ο Καναδάς ήταν απικές Αγγλίας. Ποιος? Ο Καναδάς ήταν απικές Αγγλίας, όπως είναι εδώ. Από εκεί μας. Η γυναίκα μου είναι Καναδέζα. Ναι. Αλλά... Βόμπα γερμανικά, για μεγάλος τόπος. Βόμπα, Και αυτή που τη βρήκατε τώρα εδώ που τα λέμε? Και πέσω παρακάτω και είναι και σκάσει και την πήρατε. Ναι. Είναι γάζι που να λέξει το πιστό καθένα, για πετρική γάζι ήταν. Ναι, η γάζι από πάνω. Ναι. Αυτές εδώ κάτω είναι νάρκες, αντιαρματικές. Ναι. Εδώ είναι φτεράω παραπάνω από Γιούγκερ, με τέτοια λέξη το θέση. Ναι. Και αυτά εδώ είναι Browning που λέγονται μέσα από το καυκάσουλα. Αλλά δουλεύανε με το ρεύμα παραστατούν, όχι με σκαντάλι, με κουμπί. Browning 1938 το λέει στο γράφωνο πάνω, αλλά βλέπεις το ρεύμα από εδώ. Ναι. Δουλεύανε με το ρεύμα. Τι λες ρε παιδί. Γιατί είχαν τα αεροπλάνα αυτά. Τα αεροπλάνα βέβαια γι' αυτό σου λέω. Κάνε στα διάφορα. Ναι. Αυτό είναι αγγλικό τηλεσκόπιο άρμα και βλέπουμε τα αεροπλάνα από εδώ να ανοίγει. Δουλεύει ακόμα δηλαδή. Δουλεύει, παρόλο που είναι στο χρονό. Μπράβο. Ναι. Όχι, θα το πάρει. Βεβαίως θα το πάρει. Εκεί το ξαναδείς. Αυτό, βόμπα χαλάσει. Χαλάσει, είχε φτάσει χάλασε όσο τώρα στο εκείον. Όχι, στα σφαγιά ήταν αυτή. Αυτή είναι βόμβα που υπάρχει από υποβρύχες, τα καράβια. Ναι. Αυτό
αυτά είναι γεροφωνικά γερμανικά, όλα και το γραφικά κανόνα. Ναι. Και έχει τους βάσει γερμανικά. Αυτό είναι πολυβόλα αγγλικό αεροπλάνο και μέσα στα πραγμάτια. Και κάτω ήταν και τα δίδυμα και τα φραονικά. Τόσο μεγάλο αυτό είχε. Αυτό είναι στα πρωτάσια, είναι περισσότερο. Τα ράτακια είναι αυτά. Τι λέει ρε παιδί μου. Αυτό είναι αγγλικό πολυβόλο Λούις, από τον πρώτο παγκόσμιο και Το Λούις. Ναι, το Λούις. Μου φαίνεται είναι αμερικάνικο. Αγγλικό, αγγλικό. Οι Αγγλοί, οι Αμερικοί δουλεύανε μαζί, εντάξει. Και Όλμος. Αγγλικός Όλμος. 80 χιλιοστών. 81 χιλιοστών. Ιταλικά πολυβόλα Μπερέτα και τα άλλο Fiat πολυβόλο. Μπερέτα και Fiat. Ναι, ναι, Μπερέτα και Fiat. Αυτό είναι τα χρονιά των φυρμάτων. Αυτό είναι το Fiat τώρα. Ναι, ναι, το Fiat. Τι λέει ρε παιδί μου. Εδώ με τους πάνε διώξεις τους Γερμανικούς, αυτό μπορεί να βγάλει. Ναι. Αυτή είναι πυρήνα γερμανικά. Δουλεύει Είναι πάρα. πιο όχι αυτό. Ναι. Αυτό δεν μέγεθος του Ισλαμικά. Αυτό είναι καλά από γερμανική μηχανή από πέντε από Ζούνταν και το γράφω από τον Βέρμα. Yeah. Τι λέει ρε παιδί μου. Αυτό είναι το πολυβόλο φαίνεται το γερμανικό και σε κουλούρες και σε τένες. Ήτανε μέσα στη μοτοσυκλέτα αυτό. Πιο καλά, αυτό είναι οδηγός. Ναι, ναι. Αυτό είναι διαρματικό. Οι σφαίρες του αντίγεια μου είχαν μέσα στάλη για να την πάει δωράκι. Διακριτικές σφαίρες ήταν. Τι λέει ρε. Και το πολυβόλο φαίνεται στο γερμανικό ήταν το φοβερότερο πολυβόλο παρουσιάστηκε στο γερμανό. Γιατί ήταν τόσο σημαία που πήγαινε οι σφαίρες, δεν ήταν κανένα άλλο τόσο σημείο. Ναι, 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 ναι. Οι σφαίρες είναι κανονικές. Κανονικές. Κανονικές, ναι. Ναι, ναι, ναι. Πόσο σημαία, ενώ αν παρατηρήσετε άλλα πολυβόλα είναι πολύ πιο αρή. Ναι. Ενώ αυτό όπου έπαιζε έκοβε. Έκοβε. Το κατάλαβες. Ναι. Αυτό είναι καλύτερα νερό και αυτή είναι πετρέλαιο βενζίνα. Και αυτή είναι όλοι σκοτωμένοι πεσόνται γερμανικά σταντάρτες. Εδώ στη... Είναι από πριν. Ναι, ναι. Μπράβο. Είναι σπίτια σε χαρομηχανή. Είναι για τάρβιλα, για τα παπούτσια είναι. Για παπούτσια, για. Δεν είναι για παπούτσια, είναι για τα ρούχα. Αυτή είναι προπέλα από στο παραπλάνο. Πετρέλαιο που λάβω στη θάλασσα. Αλλά αυτά μου ακούω από τη θάλασσα και τα μου βολεύουν. Είναι διαρμήρα. Πόμπα γερμανικά, Ναι. και είναι και γερμανικά από τότε και πάει για ρεύμα. Ναι. 8 χρόνια μπροστά και τότε γερμανικά. Δεν αράπερ έτσι. Και αυτό είναι ποδήλατο γερμανικό. Αυτό κάθισμα από γερμανικό αεροπλάνο, το είναι και αυτό από αγγλικό, όπως τη πάει. Ναι, ναι. Τα Spitfire αεροπλάνα είχαν Rolls μηχανές και τα γερμανικά είχαν BMW μηχανή απάνω. Ναι, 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 ναι. Αυτό από την καλή του μάχη του Μάνερ, που στήριξε εδώ, τα Junker τα αεροπλάνα ήταν τους Γερμανούς, τα Στούκα, τους τελικούς μας σταντάρτες, ήταν όλοι Νεοζηλανδούς, Αυστραλούς, Καναδούς, Ινδούς. Ήταν και οι Καναδοί μας βοηθήσαν εδώ πέρα πολύ οι Καναδοί. Πάντα μας δώσουν περισσότερο Αυστραλοί και Νεοζηλανδοί. Ναι, ναι. Δηλαδή παραπάνω Αυτοί ήταν πολύ πιστοί οι Νέο Ζηλανδοί ρε παιδί μου. και από τα δω μαγκαλιές με φιλούνα. Ναι, δεν λες τίποτα και στην Τουρκία που πήγαμε απάνω στο... Ήταν όλο μνημεία με Νεοζηλανδούς πεσόντες με τον Ατατούρκ το 18 με 20 ξέρετε. Αυτό είναι γερμανικό ποδήλατο στο Bismarck. Ναι. Bismarck. Και εταιρεία αυτό ήταν το μεγαλύτερο χρηστό του κόσμου τότε. Αυτά είναι αγγλικά στοιχεία, αυτά είναι γερμανικά κράνια όλα. Παναράκι γερμανικό από τότε, αυτή είναι Κίτρα σε Σλοβάκη, και 1937. Από τότε είναι Κίτρα, λέτε. Ναι, ναι, Η 1937. βαρμιδούλα, το καπάκι με λαστιχάκι. Και μαγειρεύανε για τους στρατιώτες, ναι. Αυτό είναι βάλει το σκάκι, το καφέ γερμανικό, δηλαδή πάλι γερμανικό δεν έχει συνένε και το βάλουν στις ίδιες. Αυτό η γερμανική μηχανή πάλι θα το καφέ φύτρι, θέλει τεσσάκι, το γράφουν πάνω. Ναι, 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 Αυτά ναι. είναι η γερμανική μηχανή για το κιμά, αγγλικά για το κιμά, αλλά όλες τις πολέμους. Ναι, Όλες ναι. προλογίες. Αυτά πράγματα είναι προλογίες. Θα με τιμήσει να μου στείλει ορισμένα πράγματα εδώ. Από βιβλία, από εφημερίδες, από Γιατί όχι, ναι, ναι. Και τίποτα άλλο έχει σχέση. Ναι, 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 γιατί όχι, θα μου δώσει τα στήσεις. Και εσένα τιμάει και εμένα τιμάει. Ω, βεβαίως, βεβαίως, εγώ γι' αυτό ήρθα για αυτό το πράγμα. Μην το ξεχάσουμε αυτό που έγινε, να μην το ξεχάσουμε. Τώρα παγωλικά από γερμανικά ρεύματα, τα πήγαιναν στα γόντα εκεί. Ναι, με τα πέταλα είχαμε. Το καλό είναι πως τα ζω, ρε. Ναι. Αυτό είναι αγγλικό, το γράφει στα Ω, συγγνώμη, αυτά ήταν για ανθρώπους. Ναι, για ανθρώπους. Για ανθρώπους. Για τάρβιλα είπα. Ναι, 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 ναι. Δεν θα προλάβουμε όμως τώρα, έχει πολύ πράγμα. Αγγλικό για να πω το τυρί, cheese.
Το γράφει. Αυτό είναι αγγλικός πυροσβεστήρας 40 φάιλ. Είναι πολλά πράγματα, γι' αυτό το λέω και ωραίο γιατί είναι πάρα πολλά. Ναι, το ξέρω, γεια. Αυτά είναι γερμανικά όπλα, ιταλικά, αγγλικά και καναδικά. Καναδικά. Αυτή είναι καναδικά. Ποια είναι, το Χάνσα. Από εδώ είναι καναδικά όπλα. Ναι, καναδικά. Τα πάνω μέρος. Μη ένα έχει εδώ πέρα, δεν έχει. Δεν ήταν το Αμερικάνι, Καναδία ήταν. Ναι, ναι, ναι. Αυτό που στο Ισραήλ και οι γερμανικές οπλοβολίες. Ω, έχει και μέσα. Πάρα πολύ. Μπράβο. Ωραία. Ο Πράσινος και από την Αμερική και να μας δείξει 40 κανάλια στην Αμερική. Κάτσε γιατί θα το δείξουμε κι εμείς αυτό. Από εδώ τα γερμανικά, από εδώ τα αγγλικά. Από εδώ είναι τα γερμανικά όπλα. Απέναντι στα γερμανικά που είναι τα αγγλικά. Και αυτός είναι ο πατέρα μου πάρει στην προσπάθεια. Ο Καρδάκης. Αριστερά. Ναι, αυτός και εγώ είμαι εδώ. Και αυτός είναι ο μικρός μου γιος. Ο εγγονός. Πάει και Ο γιος μου είναι. Ο εγγονός μέσα. Αυτή εδώ η φωτογραφία. Ευχαριστήριά σας. Η φωτογραφία είναι εδώ απέναντι όταν ήρθαν τα γερμανικά στρατά. Εδώ απέναντι. Ναι. Ναι, μπράβο. Έχει φωτογραφία. Έλα από εδώ να σταθούμε τη σειρά. Αυτά είναι αγγλικά ψήφι. Ναι. Αγγλική μονάδα Κούρκας. Ειδικά κομμάτια ήταν. Κούρκας ήταν Νεπάλ. Ναι, ναι. Αυτά τα βαστούσαν Αυστραλοί, Νεοζηλανδοί, Μαωρί. Βλέπεις. Ναι. Μαωρί. Ναι. Αγγλικό τηλέφωνο, αγγλικά ρολόγια αεροπλάνου. Ναι. Αυτή είναι αγγλική σάρπιζα, αγγλική εφημεριδαϊκά είναι. Έχει το Τζόρπινγκ με το Τζόρπινγκ. Αλλά είναι θετικά από τότε. Βλέπεις την Ελλάδα. Ναι. Αυτές εδώ είναι αγγλικές χειροβίδες. Όλες ήταν, δεν είναι μόνο το όπλο και αφημερίδα και στις ιστορίες. Και ρολόγια. Ρολόγια αεροπλάνου πίσω. Ναι. Πιστόλι. Αγγλικό είναι. 32. Το κάνει δώρο. Το πρώην υπουργό μου το κάνει δώρο. Ναι. Πεπονί. Κάνει τον παππού του. Πεπονί. Ναι. Μπράβο. Ήταν το παππού του είναι προς το γεμί. Προς το γεμί. Με μαύρη μπαρά. 744 είναι. Ναι, το είδα. Αυτά είναι αγγλικά τα Thompson. Από τα Thompson, ναι, τα είχαμε αυτά. Αγγλικά τα Thompson, αγγλικά παγουράκια. Σιγά, το κάτω είναι Tomingen. Όχι, το Thompson είναι και το ένα και το άλλο είναι Thompson. Αλλά είναι χρονολογίες. Ναι. Αυτά είναι αγγλικά παγουράκια, αγγλικές καραβάνες. Ναι. Αγγλικά τα Stern, Ναι, αγγλικά όπλα τα Niepce και καναδικά. Αυτά είναι όλα καναδικά. Ναι. Αγγλικά κι άλλες που λέμε. Ναι. Αγγλικό τηλέφωνο με σήματα Morse. Μπράβο. Παντού γίνεται να μάχει το κέντρο βάλω στον εδώ νομό κανείς. Το μάλεμε και τα σφακιά που φύγαν όλοι. Μπράβο, ναι. Αγγλικές εφημερίδες και γράφουν για τον Bismarck για τις θετικές. Ναι. Το Bismarck είναι στην Νορβηγία. Το μεγαλύτερο παράδειγμα. Δεν με ακούς όλο. Αλλά αυτό με ενδιαφέρουνε. Αυτό είναι. Ό,τι βρούμε θα σας στείλω. Είναι ελληνικές εφημερίδες του πολέμου. Ναι. Όλα είναι φιλοϊστορία. Βεβαίως και συγχαρητήρια που τα κάνατε αυτά τα πράγματα γιατί δεν έχει ενδιαφερθεί, δεν νομίζω να έχει ενδιαφερθεί. Δεν βοηθάει ούτε ο Δήμος. Ούτε βοηθάνε. Μόνο με την προσφορά των επισκεπτών. Θέλω τεράστιες εταιρείες αυτά τα πράγματα. Βεβαίως, γιατί όχι. Αυτές οι αγγλικές μάχες έχουν αέρια. Ναι. Αγγλικό ανεξίπτωτο είναι αυτό. Τι μου λες? Ναι. Άνθρωπο να του τσάκι είναι αυτό. Να ακού. Για ένα λεπτό έτσι από το φως. Οκ, εντάξει, ευχαριστώ. Αυτό είναι Άγγλο Commando Operation, αυτό είναι αγγλικό καμουφλάζ. Ναι. Είχαμε εμείς τέτοιο στην Κύπρο, καμουφλάζ. Και αυτό είναι αγγλικό, το φέρω πατέρα μου από τη Στούδο, θα έκανε τα καράβια τα αγγλικά και μόνο είναι ρούμι. Ρούμι. Ιταλικό, αυτό είναι ιταλικό πιστολάκι Μπερέτα. Η Μπερέτα τι είναι, κοσιδιαράκι είναι? 65 ποδέσπος να είναι. 65 και ήταν και νιάρια ήταν. Ναι. Νιάρια κοντά όμως. Ναι. Πέρες όλα. Πίσω είναι πάρα πολύ παλιά πράγματα και να επανάσταση στο Σκαλογιάννη, ο προαστικός στο Σπακιό. 1770. Όταν θα επανάσταση όλες τις Κρήτες μαζί με τον Μοριάκη που σκοτήκανε, τον μετάσαν οι Ρώσοι που θα σε βοηθήσουν να τίποτα δυστυχώς. Ποτέ οι Ρώσοι ποτέ δεν ήταν φίλους κανείς στο λαό. Γι' αυτό και οι κριτικοί κρατάνε όπλα από τα δικά τους. Γιατί δεν περιμένουν από κανέναν. Δεν περιμένουν από αυτόν άλλο τελείωσε. Ούτε τον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο, γιατί δεν είχατε έρθει στην Ελλάδα ακόμα. Εγώ παντάρκω στη Μακεδονία και στο Βενιζέλο, με σπαγιανούσαν. Μπράβο, ο Λευτέρης.
Ευχαριστώ, δεν Αυτός είναι. μεγάλωσε στην Ελλάδα, κανείς άλλος. Αυτός δεν ήταν που... Ούτε Ναι. Βεβαίως, αλλά ήταν και βάνανε και μπαρούτι και σκάγια σε άλλα, με τρύπα. Ναι, ναι. Καψούλια, κοκόρια. Κοίτα ρε παιδί μου τι έχει ο άνθρωπος. Αυτόν τον άνθρωπο πουλώ στη σχολή. Προ ένα μήνα μου την έφερε μια γυναίκα από τα Χανιά. Ο πατέρας της πολέμησε στην Αγγλική αεροπορία στη Μέση Ανατολή. Μου λέει πάρτε ένα παιδί γιατί κάποιος την μπορεί να την πετάξει στα παιδιά μου. Είναι αμαρτία. Την έχω ενθύμιο από τον πατέρα μου. Ναι. Με τιμά μου λέει και εμένα τιμά και εσένα μου. Βεβαίως και έτσι θα βρίσκεται για πάντα. Και η χλένη. Αγγλική χλένη του πολύ και δεν μπορεί. Μας φρόνουν τέτοια. Θυμάστε εδώ στην Ελλάδα χλένη. Αυτά εδώ είναι γκράδα γαλλική, αγγλικά μαρτίνια, γκράδα γαλλική, αγγλικά μαρτίνια και μάλι χέρια. Τα μάλι χέρια ήταν παραγγελία του Βενιζέλου. Τα Μάλι χέρια. μάλκερο, τα μάλκερο, Ναι, μάλι χέρια. Αυτά ήταν αυστριακής προελεύσεως φιλανθρωπικά όπλα. Ναι. Ήθελε να σε τραυματίσει και όχι να σε σκοτώσει. Γιατί άμα σε τραυματίσει να απασχολούνται 3-4 άτομα για σένα. Άμα σε σκοτώσει να απασχολούνται πιο κανείς για σένα. Και σου πάει και το σκοτέ του. Και ένας δεν πάρει το όλο τη μεγάλη τραυματική. Και θέλει 3-4 άτομα. Μπάρδιες. Και μόνο να τον ακούω να φωνάζει να κλαίει, ψυχολογικό πόλεμο σου πάει. Βεβαίως, βεβαίως. Άκου να δεις ρε. Άκου να Εδώ και κάτω όλα αυτά τα Αντάρτικα, τα τρία πάνω και αυτά είναι βουργάρικα. Παραπάνω δεν μου είχαν σκοτώσει βουργάρικα. Ναι. Στους Βαρκαλικούς πολέμους τα είχαν πάρει λάφυρα. Ναι, Βουργάρικα είναι. ναι, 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 ναι. Και όλα αυτά είναι στα Αντάρτικα, μπορεί στα Αντάρτικα, ναι. Είναι βουργάρικα. Αυτό είναι ιταλικό όλο πρώτες βοήθειες και ιταλική γραφομηχανή. iPhone. Και όλοι είναι στούντιο. Μπράβο. Εδώ τη γράφει η γερμανική προπαγάνδα. Έτσι, τους είπα κάτω στο λιμάνι στο Σκοτά. Μερικούς, όταν θα βλέπετε Γερμανό και τον φέρνετε εδώ πέρα να διαβάζει που είναι στο, εκεί που έχουν τις τεσπόντες. Αλλά, Και αυτός ήταν Γερμανός, τον σκότωσε ο παππού μου. Ήταν στα κομμάντα. Στα κομμάντα ήτανε. όχι τα τέτοια του πάλι. Όλα εκεί και το πληροφορίες που ήτανε. Ναι. Η κυρία Σταρχινή είναι σπουδιά. Ναι, αλλά γιατί δεν πίνει. Καναδέζα και να μην πίνει. Έλα κυρία. Πάρε. Μια σπουδιά. Καλώς ορίσατε στον τόπο μας. Καλώς σε βρήκαμε και συγχαρητήρια για τη δουλειά που κάνεις. Δεν έχει ενδιαφερθεί κανένας. Εσύ δεν πίνεις. Εσύ πώς θα πίνεις, άμα έρθουν κανένα δεκαριά. Μα έρχονται πάρα πολλοί στις τραμμαβίρω που καθόλου που δεν θέλουν. Αυτό εδώ είναι γερμανικό μπαουλέρο εδώ, με τη σειρά τα πάμε και γερμανικό μπαούλο είχε μέσα μηχάνημα και έβγανε ακτινογραφίες άτυπα και κόντακ είναι τη Siemens. Τι λες. Από το 1893 εταιρίζονται τώρα και τότε. Βλέπεις, άτυπα και κόντακ, Ρέγγερ το λέει, Ναι. δεν ξωράει, Ναι, ναι. τη Siemens. Τι λέει ρε Αυτά είναι γερμανικά βιβλία της προπαγάνδας, είχαν βγει σε 4-5 γλώσσες. Ναι, ναι, ναι. Αυτά γερμανικά τα Mauser και Mauser λογοβίδες. Ναι. Αυτή η εφημερίδα είναι δικιά μας ελληνική από το 1939, όταν κήρυξε ο Γερμανός τον πόλεμο στην Πολωνία. Το δείχνει και σε έχρωμο φίλο. Το βλέπεις και έχει 6 σελίδες. Τι λες. Όλο γι' αυτό σου λέω ιστορία. Θα με τιμήσει να μου στείλεις ορισμένα πράγματα. Βεβαίως και θα σου, ό,τι βρω θα σου στείλω. Αυτά γερμανικά τα Σβάτσερ, το Λούγκερ, το Μάουζερ και μπισκόλια της φωτοβαλίδας. Ναι. Γερμανικά και άλλα Ζάιτ, περίπτωμα κασταστικά ήταν Ναι, ναι, η ελιά. ναι. Και αυτό το παγούλο έβγανε ακτινογραφία, Ρέγγερ μου το λέει. Είχε μικρούς εμβέλεια μηχάνημα και έβγανε ακτινογραφίες κανονικές από τότε. Αυτοί οι χάρτες είναι γερμανικοί, ο ένας είναι για την Ελλάδα, όλο για τη Ρωσία. Το γράφουν απάνω. Ναι, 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 Όλα αυτά ναι. δική. Ναι. Βλέπεις πόσο βαριά τον έπασε η Κρήτη. Στο Μάρε με τον χωριζό και πόσο πολύ βαριά τον έπασε η Κρήτη. Ναι. Αυτά είναι φωτοβολίδες. Φωτοβολίδες. Ναι. Αυτά οι Γερμανόλεξοι το ζουν τα χράνη, τεροβίδες γερμανικές, τα κύριοι γερμανικό υποπούλανε το πουλό του Στούκα, σημάστε την τα φυσικογόνα αέρια. Ναι, ναι. Κοντέινερ γερμανικό και έβανε τρία πολυβόλα γερμανικά μέσα στα ρίχνουν τα λεξί. Αυτό είχε προπαγανδιστικά βιβλία για την Κρήτη. Το γράφω πάνω μου το έχουν ψήσει οι Γερμανοί, προπαγανδιστικά για την Κρήτη. Ναι. Άκου να δεις. Ιστορία μεγάλη. Μεγάλη ιστορία. Και φτιάρια. Αυτά τα είχαμε και εμείς αυτά τα φτιαράκια. Αυτό δουλεύει και έτσι φτιάχνει. 15 και φτιάρι γίνεται. Και αξίνα. Ναι.
Τι αξίνα. Αυτά είναι γερμανικά παγουράκια, γερμανικές καραβάνες. Τα 5 πρώτα είναι πάρα πολύ μελετημένα. Ναι. Από μέσα αλουμίνι, απ' έξω ξυλό. Αυτά τα πρώτα για την αρχιτέκτονα δεν μπορούν να παραγγελθούν δροσερό το νερό. Σαν θερμός ήταν. Ναι, ναι. Πια τρία γερμανική καραβάνες τρώγανε μεγάλη εξωματική. Luftwaffe, το γράφει πάνω. Luftwaffe, το γράφει Βαβάρια το πιάτο. Ναι, Μπαβάρια. Κάνει την πορσελάνα. Γι' αυτό και πήραμε και τον όφων από εκεί. Αυτό είναι, βλέπετε, είναι το θέσο αυτή τη μεγάλη εξωματική. Θα φαντάζεστε το γράφει. Από παλιά που είναι χωρίς τον Βόλβο, είναι ανατολική και δυτική Εβραίοι. Ευτυχώς που είμαστε με την Αμερική εμείς είμαστε λιγάκι, γιατί μας έχει η Αμερική. Τελείως το πράγμα. Όσο και να παίζουν δεν κουνιόνται παραπάνω από ότι. Μέχρι που να πει enough, που λέμε, δηλαδή αρκετά. Ναι, καλά. Αυτό είναι γερμανικό καμουφλάζ για την Αφρική. Ναι. Αυτό είναι μπότες γερμανικές, τα 3 κοχιά που κάνει. Βλέπεις τσάι, αλλά αυτό καλό που είναι καφέ. Αυτό το τηλέφωνο γερμανικό και λέει στα γερμανικά «Πας καρμί». Ομιλείται φυσικά ο εχθρός ακούει. Έτσι λέει στα γερμανικά. Ονειρό αυτό. Έλα από εδώ, φωτογραφική μηχανή γερμανικά Λάικα. Βάστηκα γερμανική, κουτάλια πυρών γερμανικά, αυτά είναι αγγλικά. Το γερμανό αλεξιπτωριστούν τα στιλέτα, για να κόβει κόβου στα σκηνιά, και άλλα γερμανικά, τα πακέτα γερμανικά τα σιγάρα. Ναι. Οι πόρτες γράφουν απάνω hot meetings, ο Θεός λέει μαζί τον, αλλά ποιος δεν ξέρω. Σειρή μπαταρία τα τηλέφωνα, διαρράξει μουσική γερμανικό, baybook γερμανικό της αεροπορίας. Ναι. Γερμανό αξιωματικού γυαλιά και γράφει το βαθμό τη μοιοπία που είχε και στο όνομα και στο άλλο από τότε, στα 80 χρόνια. Όσοι μεραρχείς πολέμοι στην Κρήτη ήταν περιβραχιόν ο Κρέτα. Όλες επιλέξτε στη Χασερό και μετά φύγανε οι υπόλοιποι και πήγανε Αφρική, Αφρικα Κόρση. Ναι. Το γερμανό αλεπινιστό, ορεινό κυνηγώνε το δίκο που είχε το σήμα Νταλβάης. Αυστριακές επίλεκτε μεραρχείς τα βουνά ήταν αυτές. Διαρρώτηση προπαγάνδας, αυτά τα δύο σήματα μου τα έδωσε προχθές ένα παιδί από τα Χανιά και γράφουν απάνω Γκεστάπο Πολιτσάι. Το γράφουν απάνω. Με τη αστυνομία είναι. Ναι. Αυτό είναι γάζες γερμανικές, σαφρά γερμανικό. Μπορεί να είναι Εβραίους ή Έλληνες Πολωνούς, μπορεί να τις κάνει και σαπούνι. Το μόνο με DNA. Πηξίδες γερμανικά, εξαιρετικά γερμανικά. Αυτό η ταμπελίτσα που βλέπεις, όταν σκοτώνονταν, το κόβει το μισό, παίρνει ο αξιωματικός που ξέρει ποιος είναι σκοτωμένος, το υπόλοιπο ανοίγει το στόμα και το βάνει και ξέρει άμα το ξαναβρούμε, ξέρει ποιος είναι σκοτωμένος πάλι. Στα οστά του πεθαμένου. Άκου να δεις, ωραίο αυτό. Δεν το έχω ακούσει αυτό. Ποτέ δεν το ξαναδώ, ούτε θα το ξαναδείς αυτό το πράγμα. Ούτε το έχω ακούσει. Ενώ εμάς μας έδινε μία ταμπελίτσα, μία γιόξο. Ενώ αυτό κόβει το μισό και ξέρει ποιος είναι το υπόλοιπο. Αν το ξαναβρούν, ξέρουν ποιος είναι πάλι. Το κατάλαβες, Σούζα. Όταν πέθανε, το άνοιγε το στόμα ο αστυνομικός, ο αξιωματικός, έβανε το μισό μέσα στο στόμα του και το άλλο μισό το έπαιρνε ο αξιωματικός. Και όταν ψάχνανε να βρουν τους πεθαμένους στα κόκαλα, το είχε μέσα με τον αριθμό το πάνω και το όνομά του και όλα. Ωραίο αυτό, δηλαδή ξύπνιο. Αυτό είναι από τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 1936 που γίνονται στο Βερολίνο. Ναι. Αυτό είναι γερμανό αξιωματικό ρολόγιο, παγουράκια που το Νάξο που λέγανε οι Γερμανοί. Ναι. Σε δύο γερμανικές αεροπορίες, αυτό είναι το NSS και αυτό είναι το ναυτικό και ένα Άγκυρα. Ναι. Αγγλικό τηλεσκόπιο του 1917, γράφει ρολόγια εδώ. Αυτά τα βασίσαν Αυστραλίνος, δηλαδή κομμάντος. Είναι και ψήφος και τηλεγραφιά. Να κοντά. Ναι. Αυτό είναι το Άγγλο κομμάτι πάλι αυτό και αυτό είναι αγγλικό ανοιχτήρι για τις κοσέρους για τα γάλατα. Ναι. Οι Ιταλικές γάζες του 1931, αυτό είναι αγγλοδοντία της ισχυρού Γαλλία. Και αυτός είναι αγγλοβετέρα που πολέμησε εδώ στα Σφαγιά και μετά από ένα μήνα τον φυλαρέψαν οι Σφαγιάνοι με κίνδυνο τη ζωή του και μου έφερε τα προσωπικά του αντικείμενο. Μπαράξει ένα δικό του. Ναι. Το Facebook δικό του. Μη μου πεις. Τιμά και εμένα, τιμά και αυτό. Μου έφερε το παγκουράκι, τα συστήματα τα τυράρια και την πιτσίδα, όλα μου τα έφερε. Πυρούνια και τέτοια. Αυτά τα ολίγα κύρια. Το όνομά μου, το τηλέφωνο, μέσα και στο ίντερνετ. Έχω τα κορίτσια μου. Ωραία. Στο ίντερνετ, για το πάρε, εσύ θα σε δώσω. Φέρα, σου βάλω άλλη μία, δεν θέλω να πω. Όχι, οδηγώ. Όχι, γιατί οδηγώ. Αλλά ό,τι μου στείλει δεν θα βάλεις και στην ονομοσία γιατί θα έχω χάσει την πορεία. Μόνο το όνομα μου, Αντρέας Χατζηδάκης, είναι διεύθυνσή μου.